Λοιπόν, φεύγουμε και από αυτό το θέμα. Γιώργο Στεριόπουλε, πάμε στον εργασιακό κλάδο των εργαζομένων στα ελληνικά ταχυδρομεία με πάρα πολλά προβλήματα και εκεί, με καταργήσεις διευθύνσεων, με καταργήσεις καταστημάτων, ακόμη και σε μεγάλες κομμοπόλεις που εξυπηρετούν πάρα πολύ κόσμο. Κοντά μας βρίσκεται ο πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων στην Φθιώτιδα, Ευρυτανία και Φωκίδα, και από ό,τι μαθαίνω και εκ νέου υποψήφιο, γιατί θα υπάρξουν εκλογές σε λίγες ημέρες, τον κύριο Μπουρογιάννη. Καλησπέρα, πρόεδρε. Γεια σας. Πρόεδρε, θα το πάει άλλο στο γράμμα? Όχι, εμείς θα το πηγαίνουμε, αλλά το πρόβλημα είναι άλλο, ότι η σημερινή διοίκηση και η κυβέρνηση αποφάσισε να ξεκινήσει μια διαδικασία πώλησης του ΕΛΤΑ με έναν διαφορετικότερο τρόπο. Να ιδιωτικοποιήσει τα ταχυδρομεία, κάνοντας από ταχυδρομικά καταστήματα σε πρακτορία. Αυτός ο τρόπος δεν βρίσκει σύμφωνο στους εργαζομένους. Γιατί διαφωνείτε, τι διαφορετικό γίνεται τώρα, κύριε Μπουρογιάννη? Πρώτον και κύριον, το ταχυδρομικό πρακτορείο πρέπει να είναι κάποιο κατάστημα, ένα μίνι μάρκετ κτλ. Άραγε δίνουμε πρόσθετη δουλειά σε έναν που ήδη έχει και αφήνουμε τον εργαζόμενο, το διανομέα, το προϊστάμενο που έχει το οποιοδήποτε κατάστημα να ψάξει σε μια άλλη περιοχή να τοποθετηθεί. Γιατί θα κλείσει. Αμέσως πρέπει να μιλάμε ακόμα και για απολύσεις. Δεν πρέπει να κρυβόμαστε. Το μαγείρεμα εδώ ποιο είναι, πρόεδρε? Το μαγείρεμα είναι ότι αρχές του χρόνου έρχεται η ιδιωτικοποίηση του ΕΛΤΑ. Και κακά τα ψέματα, ο ιδιώτης θέλει να βρει το τραπέζι καθαρό. Θέλει να συσσωρευτεί ο ΕΛΤΑ, να κλείσουν τα ταχυδρομικά καταστήματα ώστε να το βρει έτοιμο. Να είναι καθαρό το πεδίο, να μην ακριβώς έχει οικονομικές εκκρεμότητες. Χτες μάθαμε ότι στο Καρπενήσι θα ανέβει ο Περιφερειακός Διευθυντής Θεσσαλίας Σιδερεάς, γιατί εδώ και λίγο διάστημα έγινε συγχώνευση της περιφέρειας Σιδερεάς στη Θεσσαλία. Όπως βλέπετε, για μια ακόμα, ακριβώς αυτό είναι, για ακόμα μια φορά όλα μεταφέρονται στη Λάρισα. Οι βουλευτές του τόπου μας είναι θεατές των εξελίξεων. Τι το λέτε αυτό, γιατί το λέω, ακριβώς. Δεν έχει μείνει τίποτα. Το μόνο που τους αφορά είναι να είναι γατζωμένοι στη θέση τους. Για πόσο όμως θα έρθουν εκλογές, κύριε Μπουρογιάννη? Ακριβώς θα τους απαντήσει ο φθιωτικός λαός την ώρα που πρέπει, και αυτό πρέπει να κάνει, διότι καθημερινά βλέπουμε οικογένειες, όπως είπατε, η ΜΕΡΙΠ φεύγει και πάει στη Θεσσαλονίκη, από ό,τι έχω πληροφορία. Έχει φύγει. Και αυτές οι οικογένειες διαλύονται στην κυριολεξία. Μάλλον είναι μια νέα μέθοδος της κυβέρνησης, ότι οι μισοί θα ακολουθήσουν τις μεταθέσεις, οι μισοί θα βάλουν παραιτήσεις. Άρα αμέσως διευκολύνεται να χαθούν θέσεις εργασίας. Τώρα τι γίνεται όμως? Ήσταν στο Καρπενήσι χθες, και εκεί βλέπετε και σε ορεινούς όγκους πάρα πολύ δύσκολους, περίεργους θα έλεγα, να κλείνουν καταστήματα. Γιάννη, να ρωτήσω πριν, τι σημαίνει να βρει ο ιδιώτης το καθαρό τραπέζι? Το να το βρει καθαρό εννοείται ότι ο ιδιώτης δεν θα έρθει να συγκρουστεί ούτε με τα συνδικάτα ούτε με κανέναν άλλον. Θέλει στη συμφωνία που θα πάει όταν θα γίνει ο διαγωνισμός, απαιτεί 1, 2, 3 πράγματα να τα βρει έτοιμα. Χωρίς αυτά δεν ξεκινάει η πώληση του ΕΛΤΑ. Και αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι ξεκινάει σύντομα το ΕΣΠΑ. Δηλαδή από εκεί θα πάρουμε κονδύλια για τον ΕΛΤΑ και αμέσως μετά θα γίνει η πώληση του ΕΛΤΑ. Αυτό καταλαβαίνω εγώ και αυτό θα γίνει. Σχεδιασμένο δηλαδή. Είναι σχεδιασμένο. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Και χτες που βρεθήκαμε στην Ευρυτανία, στην πρωτεύουσα του νομού στο Καρπενήσι, ο λόγος ήταν ότι κλείνουν τα ταχυδρομικά γραφεία, γίνονται πρακτορία. Εκεί ήταν και ο νέος περιφερειακός. Ο νέος περιφερειακός καταρχήν στρογγύλεψε τις γωνίες αυτός. Δεν είναι μόνιμα, είναι προσωρινά. Όχι, είναι με ανάθεση. Γιατί σε λίγο καιρό πάμε σε διαγωνισμό. Δεν ξέρουμε αν θα είναι ο ίδιος. Αυτό όμως που επιδιώκει αυτή τη στιγμή είναι να συρρικνώσει όσο γίνεται το δίκτυο, να κλείσει γραφεία, η αγροτική διανομής. Και να έρθει ο επόμενος και να πει δεν φταίω εγώ, φταίω προηγούμενος. Όχι μόνο αυτό, κύριε Στεριόπουλο, είναι ότι θα σας φέρω παράδειγμα και στη Φθιώτιδα, ότι αγροτικά δρομολόγια που ήταν 2
υπήρχαν, γίνονται ένα. Π.χ. Στυλίδα, Σπερχιάδα, Μακρακόμη και πολλά άλλα γραφεία συρρυκνώνονται και φυσικά δεν είναι καθημερινά δεν πάει ο ταχυδρόμος πλέον εκεί. Αμέσως για να γατζωθεί και ο ήλιος στη θέση του, να δείξει πρόσωπο αύριο όταν θα πάει για να διεκδικήσει για μια ακόμα φορά την περιφέρεια. Βεβαίως θα πει εγώ έκανα ό,τι μπορούσα. Δηλαδή για μια ακόμα φορά αποδέκτης είναι ο εργαζόμενος, σαλαμοποιείται για να έχουν κάποιοι τις θεσούλες τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλο αυτό τι αντίκτυπο έχει όμως στον πολίτη? Είναι ότι δεν θα έχει την καθημερινή εξυπηρέτηση. Πολλοί, ειδικά στον ορεινό όγκο όπως είναι η Βρυτανία και πολλά άλλα χωριά και εδώ, δεν θα μπορεί, θα φτάσει στο σημείο να μην μπορεί να πληρώνεται ακόμα και να αναγκάζεται να πηγαίνει στην πιο κοντινή πρωτεύουσα, Κομμόπολη, για να πάρει αύριο τη σύνταξή του ή να καταθέσει ένα θέμα, ένα γράμμα, κάτι. Ταλαιπωρία στην καθημερινότητα. Ακριβώς θα είναι ταλαιπωρία. Βλέπουμε ότι μετά το χαράτσι που έρχεται από 1η Πρώτου στο νοσοκομείο Λαμίας για να κάνει εισαγωγή θα πληρώνεις 25, θα χρειάζεται και. Το είπε ο Υπουργός. Άλλα, τόπο άδωνης τέλος. Ακριβώς, θα χρειάζεται να πληρώνεις και ένα ταξί για να πηγαίνεις στην κοντινή πόλη για να πάρεις είτε σύνταξή σου ένα δέμα. Λοιπόν, πριν σας αποδεσμεύσουμε, νομίζω έχετε και εκλογές. Να ρωτήσω, πες, τι σκοπεύουν να κάνουν όμως οι εργαζόμενοι για όλα αυτά? Το θέμα δεν είναι ένα μικρό σωματείο. Δεν μπορεί να αντιδράσει από μόνο. Δεν θέλω να πιστέψω ότι ήρθατε εδώ απλά για να μας τα πείτε. Όχι. Κάτι πρέπει να κάνετε κι εσείς. Εμείς ήδη κάναμε συμβολικά για πρώτη φορά στην Βρετανία την κατάληψη. Αναφέραμε τον Περιφερειακό Διευθυντή τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ορεινός όγκος, γιατί φαίνεται ότι από τη Λάρισα δεν μπορείς να διοικείς. Έτσι είναι δύσκολο. Δεν μπορεί στην Κάριστο να μπορεί να διοικεί σήμερα ο Περιφερειακός της Λάρισσας. Το μόνο γρήγορο που μπορείς να κάνεις από τη Λάρισα είναι να πετάξεις με τα μαχητικά. Το τι θα κάνουμε, δεν λειτουργούμε μόνο απλά σε ένα σωματείο. Είναι και η Ομοσπονδία, η οποία μαζί με την Ομοσπονδία θα βάλουμε κάτω το τι μπορούμε να κάνουμε από αύριο ώστε να σταματήσει αυτός ο κατήφορος. Διότι εδώ δεν είναι μόνο να κλείνουμε καταστήματα και να λέμε διεκδικούμε να μην τα έσοδα να συρρυκνωθούν ή να λέμε ότι το ταχυδρομείο πρέπει να κλείσει γιατί δεν είναι κερδοφόρο. Υπάρχουν και άγονες γραμμές οι οποίες πρέπει να μείνουν ανοιχτές και να καταβάλει το κόστος στο κράτος, το οποίο δεν το βάζει μέχρι σήμερα και πιάνει αλήθεια. Και κάτι που δεν γνωρίζει η κοινή γνώμη έξω είναι ότι τα ελληνικά ταχυδρομεία μέχρι πριν λίγο ήταν κερδοφόρα επιχείρηση. Γιατί σταμάτησε κανένας γιατί σταμάτησε να είναι κερδοφόρα επιχείρηση? Είναι διότι η κρίση αυτή έφερε και εδώ κακά αποτελέσματα. Έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, κύριε Μπουρογιάννη, για να σας αποδεσμεύσουμε, έχετε εκλογές το επόμενο διάστημα. Πότε και αν θα είστε κι εσείς ξανά, θα διεκδικήσετε την Προεδρία? Περίπου σε ένα μήνα θα έχουμε ξανά εκλογές. Αυτό βέβαια θα καθοριστεί μέσα από τη Γενική Συνέλευση. Τώρα μου λέτε αν θα ξανά είμαι υποψήφιος για μία ακόμα φορά. Θα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα από εδώ και πέρα. Βεβαίως. Μπορεί να χρειαστεί να είστε μπροστά στις κινητοποιήσεις, να φάτε και καμία. Έχω πει κύριε Στεριόπουλη, όσο ακόμα θα μπορώ να διαβάζω χωρίς γυαλιά, θα είμαι υποψήφιος. Αλλά εγώ, επειδή ξεκίνησα σιγά σιγά να αρχίζει η πρεσβειοποία, μεγαλώνω τα γράμματα λίγο τώρα. Θα φάει άλλος μάλλον. Λοιπόν, τώρα το αν θα διεκδικήσω ναι ή όχι ξανά υποψήφιος θα είμαι, δεν είναι θέμα δικό μου αν θα είμαι αύριο εγώ ή κάποιος άλλος πρόεδρος. Αυτό θα το κρίνουν οι συνάδελφοι. Άλλωστε πολλές φορές ακούμε σε ποιον έχεις δώσει το δαχτυλίδι. Εγώ το δαχτυλίδι το πήρα από τους εργαζομένους. Σε αυτούς θα το παραδώσω και αυτήν θα πούν ποιος θα είναι ο αυριανός πρόεδρος. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Μπουρογιάννη. Γιώργο Στεριόπουλο και εσένα για τα σχόλιά σου και το ρεπορτάζ. Να ευχαριστήσω και εσάς φίλες και φίλοι του ΕΝΑ Κεντρικής Ελλάδος. Μείνετε μαζί μας με την συνέχεια του προγράμματός μας. Ακολουθεί